θα πάμε. Θα πάμε σε ένα θέμα, βέβαια, η αλήθεια είναι σε αυτόν τον υποανέγερση ναό και αναφέρομαι στον Ιερό Ναό Αγίου Παϊσίου κάτω Γουβών. Έχουμε ασχοληθεί, έχουμε αναδείξει τις δράσεις βέβαια. Τώρα μεθαύριο 3 Ιουλίου έχουμε τη γιορτή της Παναγίας της Γαλακτοτροφούσης και η Κρήτη σήμερα βρίσκεται για ακόμα μία φορά μέσα από ζωντανή σύνδεση στον υποανέγερση Ιερό Ναό του Αγίου Παϊσίου του Αγιορείτου, εκεί όπου θα συναντήσουμε τον πατέρα Δημήτριο και την κυρία Καλλιόπη Κυλιάρα. Ο πατέρας Δημήτριος βέβαια ιερέας και εφημέριος ενορίας Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης κάτω Γουβών και η κυρία Κυλιάρα είναι πρόεδρος Συλλόγου Φίλων για την ανέγερση του Ιερού Ναού του Αγίου Παϊσίου κάτω Γουβών. Την καλησπέρα μας, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Με χαμόγελα μας υποδέχεστε, με όμορφες σκέψεις και ένα πολύ μεγάλο μπράβο σας υποδεχόμαστε κι εμείς. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για την πρόσκλησή σας στην εκπομπή, την υπέροχη εκπομπή σας. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά διότι αναδεικνύεται αυτή η προσπάθεια η οποία είναι ιδιαίτερα σημαντική για αυτή την ενορία, καθώς όπως και στην προηγούμενη συζήτησή μας είχαμε κάνει μετά από 22 χρόνια, επιτέλους λαμβάνει σάρκα και οστά αυτή η προσπάθεια. Όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, μεθαύριο είναι η εορταστική σύναξη, η σύναξη όπως λέει ο αστικός όρος τέλος πάντων, η σύναξη της Παναγίας μας της Γαλακτοτροφούσης. Ποια είναι όμως η Παναγία η Γαλακτοτροφούσα? Το λέει βασικά και το ίδιο το προσωνύμιο. Αποκαλείται έτσι διότι η αφορμή για την ονομασία αυτή δόθηκε από το έργο κάποιων αγιογράφων των πρώτων χριστιανικών αιώνων που απεικόνιζαν την Παναγία να θυλάζει το Χριστό. Και υπάρχει δύο φορές το χρόνο αυτή η συγκεκριμένη γιορτή. Δεν το γνωρίζει πολλοί κόσμος. Η μία είναι 3 Ιουλίου και η άλλη είναι στις 12 Ιανουαρίου. Και το πανηγύρι μας βέβαια αυτό θα έχει να κάνει με το ένα από τα κλήτη του ναού, καθώς το κεντρικό είναι αφιερωμένο, όπως ήδη γνωρίζετε, στον Άγιο Παΐσιο. Το δεξιό είναι στην Παναγία την Γαλακτοτροφούσα και το αριστερό στην Αγία Παρθενομάρτυρα Καλλιόπη, που πριν από λίγες ημέρες είχαμε τελέσει τον Εσπερινό και την πρώτη Θεία Λειτουργία σε αυτόν εδώ τον ναό, τον υποανέγερση ναό. Μεθαύριο λοιπόν, αύριο το βράδυ στις 6 και μεθαύριο 7:30 θα είναι και η πρώτη Θεία Λειτουργία της Παναγίας μας. Πάμε εδώ στις κάτω βούλες. Και στην κυρία Κυλιάρα βέβαια, την πρόεδρο του Συλλόγου Φίλων για την Ανέγερση του Ιερού Ναού. Δεν ξέρω, με αίσθημα ικανοποίησης είμαι σίγουρος, έχετε προσπαθήσει αρκετά, έχετε ενώσει εκεί τους κατοίκους και όχι μόνο γύρω από το όνειρο της λειτουργίας και της συμπόρευσης εντός εισαγωγικών με τον Ιερό Ναό. Για πείτε μας. Όλος ο κόσμος συμπορεύει σε αυτό το έργο, είναι μεγάλο έργο πραγματικά, όνειρο 22 ετών όπως το είπε ο πατέρας Δημήτριος, βρίσκομαι εδώ σαν πρόεδρος Συλλόγου Φίλων για την Ανέγερση. Και προσκαλώ όλους τους πιστούς και όλους τους ανθρώπους και να έρθουν αύριο να μας θυμίσουν με την παρουσία τους, αλλά και όσοι από τους πιστούς θέλουν και μπορούν και δύναται να βοηθήσουν για αυτό το έργο, γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο έργο για την περιοχή μας, να απευθυνθεί σε εμάς, να το συζητήσουμε και, εν πάση περιπτώσει, να προσφέρουμε. Όπως προσφέρουμε όλοι. Το κεντρικό μήνυμα το οποίο προκύπτει γενικά μέσα από τις προσπάθειες διαχρονικά που έχετε καταβάλει όλα αυτά τα χρόνια, ποιο είναι? Πέρα από τα εκκλησιαστικά μηνύματα και πόσο πολύ έχουμε ανάγκη την ανέγερση ιερών ναών βέβαια και τη λειτουργία και την ένωση και τη συμπόρευση των πιστών. Έτσι. Ούτως ή άλλως είναι μαζί μας όλοι οι πιστοί της περιοχής μας. Είμαστε ήδη κουρασμένοι να λειτουργούμαστε σε 2 ναούς 25 και 30 τετραγωνικών χώρων κάτω από τέντες που εν πάση περιπτώσει δεν εξυπηρετούν καθόλου κατά τον χειμώνα και κάτω από τον ήλιο κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Οπότε ετοξάζουμε, ευχαριστούμε τον Θεό που μας δίνει μια στέγη, έστω και έτσι. Και εν πάση περιπτώσει, για να τελειώσει αυτό το έργο, επειδή είναι πολύ μεγάλο, επειδή θα πρέπει όλοι μαζί να συμβάλλουμε και να προχωρήσουμε, γι' αυτό κάνω και αυτό το πάλι. Με το βλέμμα στραμμένο λοιπόν, πατέρα Δημήτριε, σε αυτή την μεγάλη μέρα, όταν θα ολοκληρωθούν αυτές οι διαδικασίες και οι εργασίες, βέβαια, ανέγερσης του ναού,
και φαντάζομαι σε κλίμα συγκίνησης θα πραγματοποιηθούν και εκδηλώσεις και η Θεία Λειτουργία. Βεβαίως, κύριε Παναγιώτοπουλε. Άλλωστε, είμαστε πάλι στον ίδιο χώρο που θα προσπαθήσουμε, θέλουμε να πιστεύουμε μέχρι το χειμώνα ότι θα τον έχουμε ετοιμάσει για να φιλοξενήσουμε εδώ μέσα, να εκκλησιάζονται εδώ οι πιστοί και οι ανορίτες μας, μέχρι τουλάχιστον να αρχίσει να γίνεται και η ανέγερση του κυρίως ναού ακριβώς από πάνω. Σε αυτόν εδώ το χώρο δεν θα γίνονται μόνο θείες λειτουργίες, θα γίνονται και συνάξεις νεανικές. Δεν στέκεται η Εκκλησία, το γνωρίζετε, άλλωστε και από άλλους ιερείς και από το έργο άλλων ενωριών και γενικότερα από το έργο της Εκκλησίας μας. Δεν στηριζόμαστε μόνο, δεν κάνουμε μόνο την Θεία Λειτουργία και τον Εσπερινό μας. Δεν κάνουμε μόνο βαπτίσεις και γάμους. Υπάρχουν και προεκτάσεις που γίνονται μέσα στην ενορία, μέσα στο ενοριακό έργο, έχει πολλές προεκτάσεις. Οι νεανικές συνάξεις και όχι μόνο οι νεανικές συνάξεις, δηλαδή συνάξεις νέων, αλλά και μεγαλύτερων ακόμη σε ηλικία, είναι κάτι απαραίτητο. Είναι κάτι απαραίτητο για να υπάρχει αυτό που λέμε κοινωνία προσώπων. Μάλιστα. Με το καλό, ότι ναι. Είναι ένας χώρος που δεν θα απευθύνεται μονάχα, δεν θα εξυπηρετεί μονάχα τις λατρευτικές μας ανάγκες, αλλά μάλιστα. Γενικότερα και θα εξυπηρετεί και πολιτιστικές εκδηλώσεις. Πατέρα Δημήτρη, κυρία Κιλιάρα, να σας ευχαριστήσουμε θερμά. Γνωρίζετε ότι είμαστε δίπλα σας. Έχουμε δημιουργήσει μια όμορφη σχέση, μια ζεστή επικοινωνία και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Να είσαστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα σας πολύ. Σας ευχαριστούμε. Ευγενείς άνθρωποι, ιδιαίτερα δραστήριοι και ανοίγει η καρδιά σου κάθε φορά που μιλάς μαζί τους. Λοιπόν, Εύη,